Μια μήνες σου τραγούδαγα για να έχεις όμορφο ύπνο. Με ζάχαρη σε γλύκαινα. Σαν τη ζωή που τώρα γεύομαι από τότε που δραπέτευσες από τον μικρό σου κόσμο. Αλήθεια, ποιο για σενή έσταζε στάλα χιονιού όταν ξεπρόβαλες στη ζωή μου. Θα επιστρέψω γιατί θεωρώ ότι εκεί πρέπει να μείνουμε λίγο περισσότερο. Σε αυτό το διτό που εμφανίζει η Μάγδα η Παπαδημητρίου, σε αυτό που μας ξεγελάει σε μια πρώτη φάση και μπορεί να θεωρηθεί και σχήμα οξύμορο. Έχουμε δηλαδή κάποιες σελίδες γραμμένες από το χέρι της, μάλλον από την ψυχή της, οι οποίες ούτε λίγο ούτε πολύ δεν προειδεάζουν, σε καμία περίπτωση δεν προμηνύουν ότι ο άνθρωπος που εμπνέεται και συγγράφει είναι ο ίδιος άνθρωπος ο οποίος βγαίνει έξω και κάνει αγώνες. Εγώ θέλω να μείνω λίγο σε αυτό το σημείο, γιατί αυτό το σημείο είναι ο απόλυτος συμβολισμός. Γιατί αυτό δείχνει ότι οι δημιουργοί και οι αγωνιστές μαζί είναι ανύποπτα πρόσωπα. Και δεν είναι οι περίλαμπροι τύποι που πολλές φορές μας ξεγελούν ή θεωρούμε ότι αυτή είναι το φως και σε αυτούς πρέπει να προσβλέπουμε. Αν θα διαβάσουμε την Μάγδα την Παπαδημητρίου, κυρίως εδώ στον καθρέφτη ψυχής, ο οποίος όντως είναι ένας καθρέφτης ψυχής και δεν ξέρω ποιος ήταν ο εφευρέτης του τίτλου. Εγώ πάντως στα βιβλία μου δεν βάζω ποτέ τίτλους. Δανείζομαι συνήθως από τις γνώμες των άλλων. Νομίζω ότι είναι απόλυτος ο τίτλος. Είναι ένας καθρέφτης ψυχής. Θεωρώ ότι αυτό που τελικά μπορούμε να εισπράξουμε και να μας μείνει κιόλας είναι η αίσθηση ότι δεν πατάμε εδώ χαμηλά, ότι έχουμε βρει μια μαγική δύναμη, μια ικανότητα άλλου τύπου και είμαστε υπτάμενοι. Έχουμε φύγει ψηλά. Κυρίως εκεί όπου ο έρωτας είναι και σαν αίσθηση είναι έντονος, είναι ένα ταξίδι στην Ιθάκη Παύλα Παράδεισος. Είσαι ψηλά, πολύ ψηλά. Κραυγή. Κραυγή η θάλασσα και τα πουλιά κοπάδια ψαλιδίζουν τον ουρανό για το μεγάλο ταξίδι. Χτυπά στα βράχια η θάλασσα και φωνάζει. Αδικία αντικρίζει και θρηνεί. Η φωνή της κραυγή απελπισίας. Πονά, πληγώνεται, νιώθει να κοντεύει το τέλος. Θανατώνεται. Η θάλασσα πεθαίνει μαύρο το αίμα της από τον αργό θάνατο. Τα ψάρια, τα παιδιά της κοίτονται νεκρά στα βράχια του Αιγαίου, της Μεσογείου, του κόσμου ολόκληρου. Πότε θα καταλάβουν οι άνθρωποι ότι η θάλασσα αναπνέει το τέλος της. Θα ήθελα σε αυτό το σημείο, νομίζω ότι είναι τώρα ο κατάλληλος χρόνος, να δώσουμε το μικρόφωνο στη δημιουργό, στην ποιήτρια, στη Μάγδα την Παπαδημητρίου,